Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Frag. Ένα παιχνίδι λέγεται Frag αυτό το παιχνίδι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γενικά. Είναι πολύ ωραίο, έχεις παίχτες, παίρνεις καινούριους παίχτες, πολεμάς. Πρέπει να ρίχνεις τις τάμπες, γιατί είναι μια κόκκινη αντίπαλη και η άλλη είναι η δική σου ομάδα. Γι' αυτό, εγώ παίρνω λεφτά τώρα, να σκοτώνεις. Πήρα μια πέτχτρια και αυτόν τους πήρα ή μου έδωσε. Wow, κοιτάξτε ποιον μου έδωσε. Wow, πάρα πολύ καλούς παίκτες. Έχω λίγο καιρό το παίζω αυτό το παιχνίδι και δεν ξέρω, μου δίνει πολλούς παίκτες. Να βλέπετε κι άλλο. Αυτό τον έχω. Δεν τον έχω. Μισό ρε παιδιά, να δούμε τώρα τους παίκτες μας, γιατί τα έχω χάσει λίγο. Πόσους καινούριους παίκτες έχω. Σίγουρα θα βάλω αυτόν εδώ. Θα τον βάλω για ποιον. Εσείς ποιον λέτε? Λέω και συγγνώμη κιόλας που έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Συγγνώμη. Θα βάλω σε αυτό. Όχι, δεν το είχα πατήσει. Κάτι λίγο μισό λεπτάκι να τον αναβαθμίσω. Γιατί δεν έχω καταλαβαίνει με ένα κορίτσι. Σε αυτόν εδώ. Ωραία. Βάζουμε το ρομπότ σε αυτόν εδώ. Αυτόν εδώ δεν τον έχω ξαναδεί ποτέ. Τον βάλω εδώ. Τον έχω ξαναδεί. Τον βάζω εκεί τώρα. Και αυτήν εδώ θα βάλω, γιατί έχω δει από τους άλλους ότι είναι πολύ καλή. Γι' αυτό πάμε να παίξουμε με την καινούργια μας ομάδα. Να ξεκινάστε έτσι, να πυροβολάτε αυτά και έχει 3 τέτοια. Πρέπει να τα ρίξετε, να τα σπάσετε όλα. Να, εγώ είμαι αυτή. Αυτή εδώ είναι αστυνομική, είναι αυτή. Και μπορώ να αλλάξω από εδώ πάνω. Εδώ που είναι ο χάρτης, αλλάζω από αυτός. Βλέπετε, αυτά είναι τα δικά μας, πρέπει να τα προστατέψουμε. Πάμε. Και πρέπει να βλέπετε α, β και εκεί είναι το... Εκεί όταν ρίξεις αυτά δύο, το β και αυτά, όχι ρε φίλε, τα β και αυτά, σου βγάζει αυτά που μπορείς να πέθανε. Δεν πειράζει, δεν αγωνόμαστε. Γεια. Ωραία, τους πάμε. Όχι, καμουφλάω. Πάμε, έλα. Ναι. Θα πάμε στο α, γρήγορα. Παρτάγιος. Λοιπόν, συγγνώμη. Χώρα μου. Δεν ξέρω κι εγώ τι έχει γίνει, παιδιά. Λοιπόν, αυτήν εδώ δεν την έχω ξαναπάρει ποτέ, να σας πω αλήθεια. Δεν ξέρω καν τι κάνω. Πετάω και κάνω τέτοια δύναμη. Είναι πολύ δυνατό αυτό. Wow. Πάλι χορεύω. Έλα ρε φίλε. Παίζουν πολύ καλά και πολύ δυναμικά. Θα
Μπορεί αυτήν εδώ δεν την έχω πάρει. Πάρτα. Λοιπόν, πάρτα. Ναι ρε φίλε. Ωραία, πάμε. Τι με σκότωσανε. Θα πάρω την αστυνομική, είναι πολύ καλή. Να σου πω την αλήθεια. Γιατί αυτή δεν τη βγάζω ποτέ, είναι από τις αγαπημένες μου, γιατί θα σας δείξω τώρα. Μπορεί να πετάξει γάντζο και πυροβολάει και πολύ γρήγορα. Να πετάξει. Έχουμε λίγο χρόνο. Ωραία, τώρα το τελευταίο. Άσε με. Πρέπει να φύγω. Πάω πάνω, να το σύ. Λοιπόν, κάθομαι εδώ γρήγορα. Έλα γρήγορα. Και πυροβολάει μόνο του, παιδιά, να βλέπει. Εγώ δεν πατάω τίποτα. Πυροβολάει μόνο του και είναι τέλειο. Κερδίσαμε. Πάμε. Άμα θέλετε να το κατεβάσετε, λέγεται frag, όπως σας είπα. Και άμα είστε καινούργιοι στο κανάλι μου, πατήστε ένα like με εγγραφή, ένα κουδουνάκι καμπανάκι και πάμε να συνεχίσουμε. Ωραία παιδιά, μπαίνουν πολλές διαφημίσεις, δεν ξέρω γιατί. Δεν μπαίνουν πολλές, μου έχουν μπει μέχρι τώρα 2. Λοιπόν, θα δω τι είναι, free λέει. Τώρα έχω, απλώς παιδιά έκανα πώς λέγεται, μια διαφήμιση για να έχω 2 free spins. Καλό. Εντάξει, αυτό δεν ξέρω αν είναι καλά, αλλά εντάξει, δεν θέλουμε άλλο. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Λοιπόν, για να δούμε λίγο αυτά εδώ. Με 49 και εγώ πως έχω, 151. Άντε, θα δώσω. Αλλά μου δώσει κάτι καλό. Μα, αυτούς τους είχα και έδωσα τσάμπα 49. Τέλος πάντων, άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο, αυτό το παιχνίδι, πατήστε like, που να το ξανακάνω αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, πάμε και με αυτή εδώ, ωραία. Ξεκινάμε. Έχει μια τρύπα, το έχουν αλλάξει. Γιατί εγώ δεν ξέρω το πόσο παλιά το έπαιζα αυτό το παιχνίδι, αλλά το είχα σβήσει παλιά και δεν καταλάβω. Γι' αυτό, αλλά το ξαναξεκίνησα από την αρχή και αυτή πυροβολάει γρήγορα, εντάξει, αλλά ωραία, θα βάλω και εγώ αυτή που πειράει, που κι αυτή πυροβολάει, όχι ρε φίλε, εκεί, όχι, δεν φτάνει. Τι έχουν βάλει εδώ, τέλος πάντων. Πάμε λίγο, πατάω, όχι, μου την παίρνανε 100 από εδώ. Όχι, εντάξει, όχι 100, αλλά μου την παίρνουν πάρα πολύ. Αν αυτή δεν ξέρω και εγώ τι να κάνω. Πρέπει να τους χαλάσω κάποιο, γιατί τι κάνω. Μαμά, φοβάμαι. Είμαι πολύ ψηλά.
καινούργια πίστα. Τι. Πάρτα. Πώς πέθανα. Ωραία φίλε. Θα πάρω αυτόν τώρα, δεν ξέρω. Αυτός δεν έχω καταλάβει ακόμα τη δύναμη του. Πάω εδώ. Να το χαλάσω γιατί. Έλα τώρα. Χάνουμε. Θα διαλέξω. Ξέρω εγώ αυτή. Πάρτε τα ρε. Φύγετε από εδώ ρε. Πάρτα. Άντε. Πήγα να πέσει τράβα. Λοιπόν, έλα γρήγορα. Στο μπι. Πρέπει να πάω στο μπι. Λοιπόν. Βάραμε το μπι, έλα. Το έσκασα. Ναι ρε φίλε. Και πάλι χάρμαλα. Πάλι αυτόν. Η ομάδα μου είναι πολύ λίγη. Όλοι σχεδόν έχουν πεθάνει. Και αργεί λίγο να γιατί αυτή είναι. Πρέπει να πάμε στο α. Γρήγορα. Αλφα. Πώς μπαίνουμε μέσα. Όχι, πάμε. Όχι. Χάσαμε. Έχουμε ακόμα 50 λεπτά. Ναι ρε φίλε. 50 λεπτά λέει. 50 δευτερόλεπτα. Δηλαδή. 1 λεπτό. Φύγε. Πώς το κάνουμε αυτό. Βοήθεια. Πού είναι. Μαμά. Ρε φίλε, δηλαδή. Τι πρέπει. Και τώρα κατάλαβες. Όντως τώρα. Πάμε αυτή. Όχι. Χάσαμε παιδιά. Ωραία φίλε, χάσαμε. Δεν πειράζει παιδιά. Τι να κάνουμε. Και να κάνετε μια εγγραφή θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Και ένα like και ένα καμπανάκι κουδουνάκι. Και τώρα μου φαίνεται πως πρέπει να αλλάξω κάποιον από εδώ. Λάθος κουμπί. Πρέπει να αλλάξω κάποιον γιατί νομίζω δεν γίνεται να το καταφέρουμε έτσι. Αυτό εδώ τι φας. Λοιπόν, αυτός εδώ με. Οπα, γιατί γίνεται έτσι. Άντε θα το κάνω νομίζω με αυτόν. Και αυτό, όχι. Αυτόν με αυτήν εδώ, δεν μας βοήθησε και πολύ. Το μήμο λέω να βάλουμε στη θέση. Ας λέει αυτόν, ας δοκιμάσουμε. Γιατί όχι, πάμε. Λοιπόν, τι άλλο πρέπει να κάνουμε. Ωραία. Πάμε. Ναι, αυτός ήθελα να είναι για να δω τι κάνει. Γιατί είναι
καινούριος, ούτε παλιά τον είχα, παιδιά, στο παλιό μου account. Και δεν ξέρω τι ακριβώς. Α, είναι σαν τον άλλον, πρόσφυγε του δάσους. Θα βάλω το meme. Δεν να δούμε το meme. Καθρέφτη. Πρέπει όμως να πάμε για να... Έλα. Θα πάρω αυτόν. Όχι, δεν ήθελα αυτόν. Άλλος πατήθηκε, άλλος είπα. Λοιπόν. Πάτε να ξέρετε η ομάδα σας θα είναι με τα μπλε από πάνω. Όσους τα από εδώ. Μαμά. Κάτσε λίγο να πάρω ζωή. Παρτάγιος. Όχι, έχουμε μείνει 4 τώρα. Άντε, ποιον να πάρω, λέτε εσείς. Θα πάρω αυτήν. Μάλλον κορίτσι είναι. Ναι, κορίτσι είναι, έφυγε και φλεξούρα. Λοιπόν, πάμε. Μαμά. Μην ξαναχάσουμε. Μπράβο. Όχι, έπεσα από μόνος μου. Δεν έβλεπα. Θα πάρω αυτόν. Σκιουράκι το έχεις, Ναι. Κάτσε να μπω από τη μέση πλευρά. Όχι. Έλα λαγουδάκι. Λαγουδάκι λέω. Έλα σκιουράκι. Λοιπόν, πάμε. Αυτή είναι εδώ. Όχι, χάνουμε. Εντάξει, κερδίζουμε ακόμα. Έλα. Κάποιος δεν πρέπει να πεθάνει. Έλα. Δεν θα ξεφύγεις εσύ εύκολα. Ρε. Ναι ρε φίλε. Οπα. Τελικά όμως είναι πολύ καλός. Ναι. Κέρδισαμε. Ναι ρε φίλε. Ευτυχώς, γιατί άμα ξαναχάναμε δεν ξέρω κι εγώ. Και αυτό ήταν το βίντεο. Πατήστε ένα like με εγγραφή.
ένα κουδουνάκι καμπανάκι για να μην χάνετε τα βίντεο μου, να τα βλέπετε πρώτοι. Και αυτό ήταν το βίντεο. Bye bye guys.